Από το 2028 και μετά μπορεί να τρως μεταλλαγμένο τρόφιμο και να μην το ξέρεις. Και αυτό μόλις έγινε νόμος στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαι διαιτολόγος και δουλεύω με ανθρώπους που προσέχουν τι βάζουν στο πιάτο τους. Όταν το είδα αυτό, πραγματικά βγήκα εκτός εαυτού. Πρώτα, τι σημαίνει γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα? Κάθε φυτό έχει μέσα του ένα βιβλίο οδηγιών, το DNA του. Αυτό λέει στο φυτό πόσο γλυκό είναι, πόσο γρήγορα θα μεγαλώνει. Τα γενετικά τροποποιημένα τρόφιμα είναι τρόφιμα που οι επιστήμονες ήρθαν και άλλαξαν κάποιες από τις σελίδες αυτού του βιβλίου. Και γιατί το κάνουν αυτό? 3 λόγοι. Πρώτον, η κλιματική αλλαγή. Χρειαζόμαστε φυτά που να αντέχουν στην ξηρασία και στον καύσωνα. Δεύτερον, λιγότερα φυτοφάρμακα. Φυτά που δεν αρρωσταίνουν εύκολα, άρα λιγότερο φυτοφάρμακα και λιγότερα χημικά στο πιάτο σου. Τρίτον, προσπαθούν οι επιστήμονες να επιδιώξουν καλύτερη διατροφική αξία. Περισσότερες βιταμίνες, λιγότερα σάχαρα. Τώρα, ποια τρόφιμα συνήθως αφορά αυτό? Κυρίως 3 πράγματα που τρως καθημερινά. Πρώτον, επεξεργασμένα τρόφιμα που περιέχουν σόγια ή καλαμπόκι. Τέτοια είναι οι σάλτσες, το αλεύρι, έτοιμα γεύματα. Δεύτερον, πάμε για φρούτα και λαχανικά, όπως ντομάτες, φράουλες, μήλο. Και τρίτον, φυτικά έλαια. Αν δεις την ετικέτα γενετικά τροποποιημένο ή παραγόμενο από γενετικά τροποποιημένη σόγια, αυτό είναι η παλιά κατηγορία που είναι υποχρεωτικό να αναγράφεται. Το πρόβλημα είναι η νέα κατηγορία, που από το 2028 και έπειτα δεν θα γράφει τίποτα. Εδώ είναι το πρόβλημα. Συνοψίζοντας λοιπόν, 17 Ιουνίου του 2026 υπερψηφίστηκε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο νόμος που λέει ότι μία ολόκληρη κατηγορία γενετικά τροποποιημένων τροφίμων δεν θα αναγράφεται πλέον στις ετικέτες τροφίμων. Είμαι σίγουρος ότι έχεις ενθουσιαστεί, το βλέπω. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο για να θυμάσαι τι κοιτάς σε ετικέτες τροφίμων. Μπονούς! Δες στο πρώτο σχόλιο ποιοι Έλληνες ευρωβουλευτές ψήφισαν υπέρ και ποιοι ψήφισαν κατά.